ξυλία Του, να βρεθούμε όλοι μαζί στην αγκαλιά του Χριστού μας. Με τη χάρη του Θεού θέλω να διαβάσουμε από δύο σημεία. Θα διαβάσω πρώτα από το κατά Μάρκον Ευαγγέλιο. Είναι κάτι το οποίο με έχει εντυπωσιάσει μέσα στην καρδιά μου, έτσι και πολύ το σκέφτομαι τώρα τελευταία. Σελίδα 894. Από το κατά Μάρκον Ευαγγέλιο, ΙΒ, και θα διαβάσω από το 41. Και καθίσας ο Ιησούς απέναντι του γαζοφυλακίου, εθεώρη πόσο όχλος έβαλε χαλκών εις το γαζοφυλάκιον, και πολλοί πλούσιοι έβαλον πολλά. Και ελθούσα μία χείρα πτωχή, έβαλε 2 λεπτά, του τέστην 1 κοδράντι. Και προσκαλέσας μαθητάς αυτού, λέγει προς αυτούς, αληθώς σας λέγω, ότι η χείρα αυτή η πτωχή έβαλε περισσότερο πάντων όσοι έβαλον εις το γαζοφυλάκιον. Διότι πάντες εκ του περισσεύοντος εις αυτούς έβαλον, αυτή όμως εκ του υστερήματος αυτής έβαλε πάντα όσα είχεν, όλην την περιουσία αυτής. Ο Κύριος μας κάθεται απέναντι από το γαζοφυλάκιο και παρατηρεί. Εθεώρη πόσο όχλος, λέει, έβαλε χαλκόν στο γαζοφυλάκιο. Πέρναγε ο καθένας από εκεί και έβαλε το χαλκό. Ό,τι είχε το έβαλε μέσα. Και κάθεται ο Κύριος και παρατηρεί. Θα έλεγε κάποιος, καλά, γιατί το κάνει αυτό? Ενδιαφέρεται δηλαδή ο Κύριος πόσο θα βάλει ο καθένας μέσα στο γαζοφυλάκιο? Και μας υπογραμμίζει ο Λόγος του Θεού πως κάποιοι πλούσιοι βάλανε πολλά. Βάλανε πάρα πολλά. Και τους βλέπει ο Κύριος. Και βλέπει σε όλο αυτό τον όχλο, σε όλο αυτό το πλήθος, μία γυναίκα η οποία είναι χείρα, μας λέει ο Λόγος Θεού. Αυτή η γυναίκα, αδελφοί, είχε 2 λεπτά. Είχε 1 κοδράντι, έτσι λέει. Για να δούμε την αξία την οποία είχε το κοδράντι, θέλω να σας πω, ο Λόγος του Θεού μας λέει πως με 2 ασάρια αγοράζανε 5 σπουργίτια. Το κοδράντι, η αξία του κοδραντίου ήταν το 1/4 του ασαρίου. Δηλαδή δεν αγόραζε τίποτα, ούτε μισό. Να πεις πως αγόραζε μισό σπουργίτι, ούτε μισό σπουργίτι, τίποτα. Δηλαδή η αξία ήταν τίποτα. Κι όμως αυτή η χείρα η φτωχή έρχεται με 2 λεπτά, με 1 κοδράντι, και πάει και αυτή για να βάλει μέσα στο γαζοφυλάκιο αυτό το οποίο είχε. Καλά, δεν τράπηκε? Πού πας? Τι πας να κάνεις? 2 λεπτά, 1 κοδράντι, τώρα μπροστά στους πλουσίους, μπροστά σε εκείνους οι οποίοι θα βάλουν πολλά. Τι να κάνεις? Και αυτό το οποίο μέσα στην καρδιά μου μπαίνει, αδερφοί, είναι πως κι εγώ αν θα στεκόμουν εκείνη την ημέρα μαζί με τον Κύριο, φυσικά αυτή η χείρα θα περνούσε απαρατήρητη. Ίσως θα παρατηρούσα τον πλούσιο, ο οποίος θα έβαζε πολλά, και στα μάτια τα δικά μου θα ήταν πολύ αξιοπρεπής, έβαλε πολλά. Και τον άλλον και τον άλλον, αλλά στα μάτια τα δικά μου όμως ίσως δεν θα είχε τόσο μεγάλη σημασία,
δεν θα την παρατηρούσα καν αυτή τη χείρα. Θα πέρναγε απαρατήρητη. Όμως είναι εντελώς διαφορετικά, είναι εντελώς, πιστεύω, το μάθημα αυτό το οποίο παίρνω εγώ προσωπικά, το τι θεωρώ και το τι βλέπω εγώ από το τι βλέπει ο Θεός. Δεν ξέρω αν θεωρείς τον εαυτό σου σήμερα ασήμαντο, πως κανένας δεν μπορεί να σε προσέξει, ποια είναι η αξία η δική σου, τι έχεις να δώσεις, τι έχεις να κάνεις, τι έχεις να προσφέρεις, δεν έχεις τίποτα. Και πολλές φορές θεωρούμε τον εαυτό μας ένα τίποτα. Πως δεν έχουμε καμία αξία. 2 λεπτά, 1 κοδράτι. Τι αξία έχει μπροστά στον άλλον ο οποίος θα βάλει όλη την περιουσία. Κι όμως ο Κύριος στέκεται και θα φωνάξει τους μαθητάς. Θα τους πει για ελάτε εδώ. Και εκείνοι βεβαίως θα πάνε. Η χείρα δεν ξέρει τίποτα. Η χείρα εξακολουθεί και θεωρεί τον εαυτό της πως είναι η πιο μικρή ανάμεσα σε όλους. Και πως προσφέρει το πιο λίγο από όλους. Και αυτή είναι η αλήθεια, αδερφοί. Άλλοι βάλανε πολύ χαλκό, αυτή έβαλε πολύ, τίποτα, 2 λεπτά. Τίποτα δεν έβαλε. Αυτό είναι αυτό που αισθάνεται εκείνη. Αλλά όμως ο Κύριος φωνάζει τους μαθητάς και λέει «Για ελάτε εδώ» και τη δείχνει. Δείχνει αυτή τη χείρα, αδερφοί, και λέει «Τη βλέπετε αυτή τη χείρα». Λέει «Ναι, καλά, τη χείρα μας δείχνεις. Τόσοι είναι εδώ. Τόσοι είναι εδώ και έχουν έρθει σήμερα. Πώς αυτή τη χείρα μου τη δείχνεις». Λέει, κοιτάξτε αυτή τη χείρα. Όλοι βάλανε εδώ από το περισσεύματος το οποίο είχανε. Αυτή η χείρα όμως έβαλε όλη την περιουσία την οποία είχε. Απίστευτη διδασκαλία. Μα τη χείρα, αδερφοί, αυτό που μέσα στην καρδιά μου έχω είναι πως μη θεωρείς τον εαυτό σου ασήμαντο. Πως δεν έχεις να δώσεις τίποτα. Πως δεν έχεις να προσφέρεις τίποτα. Ο Θεός δεν βλέπει, αδελφοί, σε αυτά τα οποία Του δίνουμε, αλλά βλέπει πως τα δίνουμε. Δεν βλέπει σήμερα πως ήρθες, βλέπει σήμερα γιατί ήρθες. Και μπορεί κάποιος να σε βλέπει, να μην σου δίνει σημασία. Ίσως μπορεί να μπει σε κάποια αίθουσα, ίσως μπορεί να μπει σε κάποια εκκλησία και κανένας να μην σου δώσει καμία σημασία. Πιστεύω πως αυτή τη γυναίκα κανένας δεν την πρόσεξε. Αλλά όμως την πρόσεξε ο Ιησούς Χριστός, αδελφοί. Και το ζητούμενο είναι πως θα με προσέξει ο Ιησούς Χριστός. Τι να κάνω μια εντυπωσιακή εμφάνιση. Να αρχίσω μέσα στην εκκλησία να ψέλνω με είδη γλωσσών, να κάνω ερμηνεία γλωσσών, να φέρω προφητεία. Δεν λέω πως δεν πρέπει να γίνονται όλα αυτά. Όχι. Αντιθέτως. Αλλά σημασία έχει, αδερφοί, τι βλέπει ο Κύριος. Πολλές φορές έχουμε ακούσει πως ο άνθρωπος βλέπει το φαινόμενο. Ο Θεός όμως βλέπει την καρδιά μας, αδελφοί. Βλέπει σήμερα γιατί ήρθα. Τι έχω να Του δώσω.
Γιατί να του το δώσω? Ποιος είναι ο λόγος? Έχει πολύ μεγάλη αξία, αδελφοί μου, γιατί έρχομαι μέσα στην Εκκλησία του Ιησού Χριστού. Άλλος έρχεται για να πάρει το αίτημά του. Και ξέρετε, είναι κάτι το οποίο επίσης με προβληματίζει. Άλλοι έρχονται με ένα... Θα μου πεις, δεν πρέπει να λέμε τα αιτήματά μας? Ναι. Όχι, βεβαίως πρέπει να τα λέμε. Ας γνωρίζονται, λέει, τα αιτήματά σας μετά της δεήσεως και της προσευχής ενώπιον του Κυρίου. Και μάλιστα λέει ο Λόγος Θεού, και πάσα τη μέρη να ρίψατε επ' Αυτόν, διότι Αυτός φροντίζει. Αλλά το ζητούμενο δεν είναι να μπω μέσα στην Εκκλησία για να πάρω το αιτήμά μου. Στην Εκκλησία έρχομαι, αδερφοί, για να λατρέψω τον Κύριο. Στην Εκκλησία δεν έρχομαι να πάρω τη θεραπεία μου. Στην Εκκλησία έρχομαι για να λάβω σωτηρία, ζωή αιώνια. Στην Εκκλησία δεν έρχομαι για να είμαι εντυπωσιακός ή εντυπωσιακή. Στην Εκκλησία χρειάζεται να είμαι ασήμαντος, αλλά σημαντικός στα μάτια του Θεού, αδερφοί. Και καθώς το διάβαζα αυτό και έκανα αυτή την υπέροχη διδασκαλία ο Κύριος του μαθητάς, και αυτοί βεβαίως θα πήραν το μήνυμά τους, ταυτόχρονα έτσι μέσα στην καρδιά μου εργαζότανε αυτό το μήνυμα. Πώς, τέλος πάντων, εγώ που είμαι φτωχός, εγώ που δεν είμαι πλούσιος να ρίξω χαλκό, εγώ που δεν είμαι τίποτα, αλλά μπορώ να γίνω πολύ πολύτιμος στους αδερφούς μου και πολύ πολύτιμότερος στον Κύριο. Και μια σκέψη πέρασε από το μυαλό μου. Λέω, αδερφοί, αυτή η υπέροχη αδερφή μας, η Δωρκάδα, τι απίστευτη γυναίκα ήταν αυτή. Τι απίστευτη προσφορά είχε μέσα σε όλη την Εκκλησία. Και λέω, σημαντική στους αδελφούς, αλλά σημαντική πάνω απ' όλα στον Κύριο. Και λέω, πώς θα γίνω σημαντικός, πώς θα με προσέξει. Ο Κύριος κάθισε στο γαζιμπάρι, δηλαδή τώρα τι, να έρθουμε όλη την Κυριακή και να έχουμε από 2 λεπτά να ρίξουμε μέσα στο καλαθάκι για να μας προσέξει ο Κύριος? Όχι. Όχι. Τι να κάνω για να είμαι στα μάτια του Θεού σημαντικός, για να με βλέπει ο Κύριος, να αισθάνομαι τον Κύριο μέσα στη ζωή μου, γιατί το ζητούμενο αυτό είναι. Δεν θέλω να έρθω στην Εκκλησία και να μην νιώθω την παρουσία του Θεού, να φύγω άδειος όπως ήρθα, αλλά θέλω να φύγω γεμάτος, να ψάλω 10 ύμνους, να ακούσω ένα κήρυγμα και ευχαριστούμε τον Θεό, αδερφοί, γιατί ο λόγος του Θεού κηρύτεται, και ευχαριστούμε τον Θεό για τους εργάτες του Ευαγγελίου, και ευχαριστούμε τον Κύριο για τον ραδιοφωνικό σταθμό, και ευχαριστούμε τον Κύριο για όλες του τις ευεργεσίες. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο λόγος του Θεού δεν μας λείπει, αδερφοί. Τον έχουμε τον λόγο του Θεού. Τον ακούμε τον λόγο του Θεού. Αλλά όμως τώρα εγώ θέλω να με δει ο Κύριος. Δεν θέλω να με δει ο Κύριος για να με επιβραβεύσει. Δεν θέλω να με δει ο Κύριος για να πει, για κοιτάξτε τον. Δεν θέλω να με δει ο Κύριος για να πει, βεβαίως, εσένα εγώ θα σου δώσω το αίτημά σου. Το ζητούμενο, ξανά, αδερφοί, σας λέω, δεν ερχόμαστε στον Κύριο για να πάρουμε το αίτημά μας. Στον Κύριο ερχόμαστε, αδερφοί, για να αισθανθούμε τη χάρη Του, το ελεός Του, την ευλογία Του μέσα στη ζωή μας, να το νιώθουμε, να το νιώθουμε συνέχεια μέσα στη ζωή μας. Και εδώ θέλω να διαβάσω τώρα από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, αδερφοί, σελίδα 951. Διαβάζω από το Ιώτα Δέλτα κεφάλαιο και από το 15 εδάφιο.
Ο Κύριος ξεκινάει και λέει στους μαθητάς το εξής: «Εάν με αγαπάτε, τα σεντολάς μου φυλάξατε. Εάν με αγαπάτε, θα φυλάξετε τις εντολές μου». Δηλαδή, είναι μία αναγκαία προϋπόθεση. Είναι στο εάν. Με αγαπάς, σε αγαπώ. Πώς θα μου το αποδείξεις? Θα φυλάξεις τις εντολές μου. Θα φυλάξεις το λόγο μου. Θα φυλάξεις το Ευαγγέλιο. Εάν λοιπόν με αγαπάτε, θα φυλάξετε τις εντολές μου. Υπάρχει ο λόγος του Θεού, αδερφοί. Και αυτό λοιπόν το οποίο θα κάνετε, και εγώ θέλω παρακαλέσει τον Πατέρα και θέλω σας δώσει άλλον παράκλητο για να με θυμώνει στον αιώνα, εφόσον λοιπόν με αγαπάς και φυλάξεις τις εντολές μου, εγώ θα παρακαλέσω τον Πατέρα, γιατί ξέρετε, ο Ιησούς Χριστός, αδελφοί, πάει στον Πατέρα και λέει: «Πατέρα, σε παρακαλώ πάρα πολύ να ευλογήσεις», και λέει το όνομα. Μα γιατί το λέει αυτό? Έχει λόγους να το πει ο Κύριος, αδελφοί. Έχει λόγους. Ποιος είναι ο λόγος? Πάει στον Πατέρα και λέει: «Πατέρα, τον λόγο τον οποίον μου έδωσες, εγώ τους τον έδωσα και τώρα αυτοί φυλάνε το λόγο σου». Και ο Κύριος δεσμεύεται από το λόγο του, αδελφοί. Δεσμεύεται από το Ευαγγέλιο. Εάν λοιπόν φυλάξω τις εντολές του, εάν φυλάξω το λόγο του, εάν μέσα στην καρδιά μου πάρω απόφαση να περπατήσω μαζί με τον Ιησού Χριστό, θα μου πεις: «Δεν είμαι μαζί με τον Ιησού Χριστό? Μα και εγώ θέλω να είμαι χριστιανός». Χριστιανός, βεβαίως. Αλλά ο χριστιανός, αδελφοί, φυλάει το λόγο του. Εάν φυλάξουμε λοιπόν το λόγο, έρχεται ο Κύριος, λέει, και θα πάω στον Πατέρα και θα τον παρακαλέσω να σας στείλει άλλο παράκλητο. Ποιος είναι ο παράκλητος? Το Πνεύμα το Άγιο, το οποίο θα μένει μαζί σας στον αιώνα. Το Πνεύμα της Αληθείας, το οποίο ο κόσμος δεν δύναται να λάβει, διότι δεν βλέπει αυτό, ούτε γνωρίζει. Εσείς όμως γνωρίζετε αυτό, διότι μένει με θυμόν και εν ημίν θελείστε. Μέσα σας θα είναι. Πώς θα είναι μέσα μου το Πνεύμα το Άγιο? Πώς θα μένει μέσα μου ο Παράκλητος? Θα παρακαλέσω τον Πατέρα, θα σας δώσω άλλο. Τον Παράκλητο θα σας δώσω. Το Πνεύμα το Άγιο θα σας δώσω. Δεν το γνωρίζει ο κόσμος. Αλλά εσύ όμως, ο οποίος πήρες απόφαση να φυλάξεις το λόγο μου, τώρα αυτό με κάνει εμένα να σε θεωρώ πώς, τι? Πολύ σημαντικό για μένα. Και εγώ θα σου δώσω τον Παράκλητο. Ξέρετε τι είναι ο Παράκλητος? Το Πνεύμα το Άγιο, αδελφοί. Η δωρεά του Θεού. Η ευλογία του Θεού, του ουράνιου Πατέρα στον άνθρωπο. Να γίνει ο άνθρωπος κατοικητήριο του Θεού. Να έρθει το Πνεύμα το Άγιο μέσα μου. Πώς θα γίνει αυτό? Εάν φυλάξετε τις εντολές μου. Εάν δηλαδή πάρεις μια απόφαση να πεις: «Εγώ σήμερα πήρα μια απόφαση να ακολουθήσω τον Ιησού Χριστό, πήρα μια απόφαση να ακολουθήσω το λόγο του, δεν έχει σημασία η δική μου θεώρηση, δεν έχει σημασία το δικό μου πιστεύω, το πώς το καταλαβαίνω εγώ, το πώς το νιώθω εγώ, πώς το αντιλαμβάνομαι εγώ, αλλά ο λόγος όμως τον οποίο διαβάζω, αυτόν θα κάνω. Θα σου στείλω άλλο παράκλητο. Θα μπαίνει μαζί σου στον αιώνα. Μαζί σας θα είναι, αλλά και μέσα σας. Άρα μέσα μου θα αισθάνομαι συνέχεια τι? Το παράκλητο. Το Πνεύμα το Άγιο. Θα είναι εκείνος ο οποίος πλέον θα με οδηγήσει και θα με οδηγήσει σε όλη την αλήθεια. Αισθάνομαι τον Θεό μέσα μου. Αδελφοί, όταν λαμβάνει ο άνθρωπος Πνεύμα Άγιο,
Όταν μένει ο άνθρωπος μαζί με τον Κύριο, αισθάνεται τη φωτιά του Πνεύματος του Αγίου. Γι' αυτό λέει ο Λόγος του Θεού, το Πνεύμα μη σβήνεται. Γιατί να το σβήσω το Πνεύμα το Άγιο? Πώς σβήνεται το Πνεύμα το Άγιο? Όταν δεν εκτελείς το Λόγο του Θεού, όταν δεν φυλάς τις εντολές του Κυρίου. Στην προσευχή, αδερφοί, ερχόμαστε όχι για ένα κάποιο άλλο λόγο. Μας δίνει ο Κύριος και μας λέει, έχεις μια ώρα παιδί μου στην προσευχή, ξέρεις τι να κάνεις? Να πάρεις το μαξιλαράκι σου, να κάτσεις εκεί και να αρχίσεις να προσεύχεσαι. Και το Πνεύμα το Άγιο, ο Παράκλητος που είναι μέσα σου, με ακατάληπτα, με λόγια, θα αρχίσει πλέον να προσεύχεται. Διότι το τι να προσευχηθούμε δεν εξεύρωμε, αλλά αυτό το Πνεύμα το Άγιο διαστεναγμών αλαλήτων οικετεύει περί μόνο στο Θεό. Αυτός είναι ο λόγος που ερχόμαστε στην προσευχή, αδερφοί. Γι' αυτό ερχόμαστε και γονατίζουμε. Γιατί θέλουμε να διοικηθεί η ζωή μας από το Πνεύμα το Άγιο. Γιατί θέλουμε το Πνεύμα το Άγιο να προσευχηθεί, να δεηθεί. Πόσο δύσκολο είναι να το καταλάβουμε. Δεν ερχόμαστε στην Εκκλησία για κάποιο άλλο λόγο. Βεβαίως θα μου πεις, δεν ερχόμαστε στην Εκκλησία για να ακούσουμε το Λόγο του Θεού, για να δούμε το πρόσωπο των αδερφών. Βεβαίως, αδέρφια. Μετά στο τέλος θα αγκαλιαστούμε όλοι, θα χαιρετηθούμε, θα χαρούμε, θα ευλογηθούμε. Αλλά η ώρα της προσευχής, αδερφοί, είναι πολύτιμη στα μάτια του Θεού. Είναι η ευκαιρία που μας δίνει ο Κύριος να αφήσουμε το Πνεύμα του Θεού. Θέλω προσευχηθεί με το νου, θέλω προσευχηθεί και με το πνεύμα, θέλω ψάλι με το νου, θέλω ψάλι με το πνεύμα. Αυτή είναι η διαδικασία, η όμορφη διαδικασία, η πνευματική διαδικασία του λαού του Θεού. Θα μένει ο Παράκλητος μέσα σας, θα είναι μαζί σας, αλλά θα είναι και μέσα σας. Και τι ωραία, αδερφοί, να αισθάνομαι το Πνεύμα το Άγιο μέσα μου. Μια φορά, άμα πάμε που πούμε στους ανθρώπους πως ο Θεός μας μιλάει, δεν ξέρω αν θα έχουμε καλά ξεμπερδέματα. Μια φορά τόλμησα να το κάνω εγώ αυτό. Ούπε κάποιος και σε μια... Λέει, τον έχεις δει το Θεό? Λέω, βεβαίως, λέω. Μου λέει, εσύ έχεις δει το Θεό? Όχι, λέω, τι είπα τώρα? Μου λέει, απάντησέ μου, τον έχεις δει το Θεό, τον έχεις ακούσει το Θεό? Τι να του πω τώρα? Με έφερε σε πολύ δύσκολη θέση. Λέω, ναι, τον Θεό τον αισθάνομαι. Τι ήταν να το πω? Καλέστε το 166, πάρτε τηλέφωνο στο δρομοκαίκιο, έχουμε έναν τρελό ανάμεσά μας. Δεν μπορεί να το καταλάβει ο άνθρωπος. Τα πνευματικά, αδερφοί, ανακρίνονται από τους ανθρώπους οι οποίοι ζούνε μαζί με τον Χριστό. Τι να πεις? Θα ρίξουμε το Άγιον εις τους Κίνας? Εδώ όμως συνεχίζει. Δεν θα σας αφήσω ορφανούς. Έρχομαι προς εσάς. Παρηγοριά. Έτσι ο λίγων και ο κόσμος πλέον δεν με βλέπει. Εσείς όμως με βλέπετε. Διότι εγώ ζω και εσείς θέλετε ζει. Όχι θέλετε ζήσει. Θέλετε ζει. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει τον Παράκλητο μέσα του, αδερφοί, ζει. Γι' αυτό ο Παύλος φωνάζει, δεν ζω πλέον εγώ. Ποιος ζει, Παύλο? Αλλά ο Χριστός ζει μέσα μου. Και τι έγινε, Παύλο, που ζει ο Χριστός μέσα σου? Α, πρέπει να σας πω κάτι. Επειδή ο Χριστός ζει μέσα μου, πρέπει να σας κάνω μία ανακοίνωση. Η ανακοίνωση είναι πως ο κόσμος εσταυρώθηκε ως προς εμέ και εγώ ως προς τον κόσμο. Δηλαδή ο άνθρωπος ο οποίος ζει Χριστό είναι υπεραρκετό για αυτόν, αδερφοί. Ζει παρουσία Θεού. Ζει χάρη. Ζει ευλογία. Ζει το Πνεύμα του Θεού μέσα του. Τον οδηγεί, του μιλάει. Τον ζωοποιεί. Τον ανορθώνει. Μπορούμε να δοξάσουμε το όνομα του Κυρίου, αδερφοί. Τι ωραία. Τι ευλογία είναι αυτή. Και ποιος τη λαμβάνει? Εσύ ο ασήμαντος. Σήμερα λοιπόν που μπήκα μέσα σε αυτή την εκκλησία, δεν βλέπει ο Θεός αν είσαι πλούσιος και βάζεις πολλά στο γαζοφυλάκιο, ή αν είσαι μια φτωχή χείρα και έχεις βάλει 2 λεφτά. Αλλά ο Κύριος βλέπει τον ασήμαντο
και τον θεωρεί πολύ σημαντικό στα μάτια του, αδερφοί. Ποιον? Εάν με αγαπάτε, θα φυλάξετε το λόγο. Εγώ θα παρακαλέσω τον Πατέρα και θα σας στείλει άλλον παράκλητο να ζει μέσα σας. Να σας οδηγεί. Και αυτό θα σας υπενθυμίζει πως ζω εγώ και εσείς ζείτε. Επειδή αυτό ζει και εγώ θα ζήσω και ζω. Και εν εκείνη τη ημέρα εσείς θέλετε γνωρίσετε το εγώ είμαι μέσα στον Πατέρα μου και εσείς εν εμή και εγώ εν ημίν. Ακούτε τι τους λέει τώρα. Ο έχων τας εντολάς μου και φυλάτων αυτάς εκείνος είναι ο οποίος με αγαπάει. Εκείνος που με αγαπάει είναι εκείνος ο οποίος έχει τας εντολάς μου και τις φυλάτει. Δεν φτάνει μόνο να γνωρίζει τις εντολές, αλλά να φυλάτει και τις εντολές. Τι ωραίο, αδερφοί. Πολλές φορές λέω ένα παράδειγμα, λέω στα παιδιά μου. Δεν σημαίνει πως δεν τα αγαπάω. Τα αγαπάω. Η αγάπη του Θεού είναι ίδια για όλους μας, αδερφοί. Αλλά όμως υπάρχουν κάποιες ιδιαιτερότητες. Λέω σε ένα παιδί μου, σε παρακαλώ μπορείς να μου κάνεις αυτό. Ω πατέρα, λέει τώρα, πώς σου ήρθε τώρα αυτό. Καλά, λέει, εντάξει. Εσύ μπορείς να το κάνεις. Βεβαίως το κάνω. Πάει, το κάνει. Δεν το κάνει υποκριτικά, το κάνει γιατί το θέλει. Πέστε μου κάτι, την επόμενη φορά και τη μεθεπόμενη και τη μεθεπόμενη. Ποιος είναι εκείνος άραγε, όχι τον οποίον εγώ θα τον αγαπήσω, αλλά θα τον εμπιστευτώ περισσότερο. Αδερφοί, αν δεν αγαπάμε τις εντολές του Θεού, δεν μας εμπιστεύεται ο Κύριος. Δεν σημαίνει πως έπαψε να μας αγαπάει, δεν μας εμπιστεύεται. Εκείνος ο οποίος με αγαπάει λοιπόν, και τι κάνει τώρα. Προσέξτε τον ιρμό, ο δε αγαπών με θέλει αγαπηθεί υπό του πατρός μου. Εκείνος ο οποίος με αγαπάει και φυλάει το λόγο μου, θα αγαπηθεί από τον πατέρα μου. Αν δεν κάνω το λόγο του. Ας θεωρήσουμε, αδερφοί, πως δεν θέλω να κάνω το λόγο του Θεού. Για οποιοδήποτε λόγο. Δεν μ' αρέσει να τον κάνω. Δικαίωμά μου δεν είναι. Δικαίωμά σου είναι. Δεν κόβει κανένας το δικαίωμα ή δεν λέει κάποιος πως ξέρεις κάτι πρέπει να το κάνεις αυτό. Όχι. Όλη η γραφή, αδερφοί, ειδικά η Καινή Διαθήκη συμπορεύεται στο θέλω, όχι στο πρέπει. Θέλεις αγαπάει Κύριον τον Θεόν σου. Θα με ακολουθεί, θέλεις με ακολουθήσει στη θέληση του ανθρώπου, όχι στον εξαναγκασμό. Τώρα λοιπόν, εάν με αγαπάτε, φυλάτε το λόγο μου. Και τώρα τι γίνεται? Θα αγαπηθείτε από τον πατέρα μου. Θα σας αγαπήσει ο πατέρας μου. Ο πατέρας μου θα σας αγαπήσει. Και τι θα γίνει αυτό? Και εγώ θέλω αγαπήσει αυτόν και θέλω φανερώσει εμ' αυτόν εις αυτόν. Και εγώ θα τον αγαπήσω και θα του φανερώσω τον εαυτόν μου. Σε αυτόν. Θα του δώσω να καταλάβει. Θα με κάνει να έρθω κοντά του, να είμαι πλησίον του. Να του φανερωθώ, να του αποκαλυφθώ. Κύριε, δώσε μου μια αποκάλυψη. Κύριε, δώσε μου μια φανέρωση. Κύριε, σε παρακαλώ να δύο δύο αγγέλους. Γιατί? Για να ικανοποιηθεί η περιέργειά σου. Ποιος ο λόγος? Κύριε, κάνε μου το χατήρι. Χατήρια δεν κάνει ο Κύριος, αδερφοί. Δεσμεύεται από το λόγο του. Εάν με αγαπάς, θα φυλάξεις τις εντολές μου, θα έρθει το Πνεύμα το Άγιο μέσα σου, θα αγαπηθείς από τον Πατέρα μου και αυτό θα με αναγκάσει εμένα, τι να κάνω,
να σου αποκαλυφθώ περισσότερο στη ζωή σου. Βλέπετε πουθενά, αδελφοί, να παίζει ρόλο πόσα θα βάλεις μέσα στο γαζοφυλάκιο? Βλέπετε πουθενά να λέει αν είσαι πλούσιος ή φτωχός, αν είσαι νέος ή γέρος, αν είσαι μεγάλος ή μικρός? Πως λέει ο Κύριος πως υπάρχουν κάποια ταξικά τα οποία δεν μπορούμε να τα υπερπαιδίσουμε εγώ και ο πατέρας? Όχι, αδέρφια. Είναι η απλή τοποθέτηση και η ροή του Λόγου του Θεού. Και τι λέει? Θα τον αγαπήσουμε και θέλω φανερώσει τον εαυτόν μου, εμ' αυτόν εις αυτόν. Ο Παύλος λέει θέλω να γνωρίσω αυτόν. Πόσοι από εμάς γνωρίζουμε τον Ιησού Χριστό? Βεβαίως, αδερφέ, ήρθε ο Κύριος και με επισκέφθηκε, με αναγέννησε. Εντάξει, αδερφέ μου, το ξέρω. Δόξα τω Θεώ και εμένα και σένα. Και αυτό είναι πολύ ωραίο, πολύ όμορφο. Πόσους, σε πόσους από εμάς ο Κύριος φανερώνει τον εαυτόν του? Θέλει να μας τον φανερώσει, αδερφοί. Ο Λόγος του Θεού το λέει αυτό. Θα φανερώσω τον εαυτό μου. Και τι θα συμβαίνει, λέει, θα φανερώσει αυτόν εις εμάς και όχι στον κόσμο, ρωτάει ο Ιούδας. Απεκρούθη ο Ιησούς. Εάν κάποιος με αγαπά, επαναλαμβάνει, το λόγο μου θα άλλη φυλάξει και τι θα γίνει? Ο πατήρ μου θέλει αγαπήσει αυτόν και τι θα γίνει? Και προς αυτόν θέλουμε ελθεί και εν αυτό θέλουμε κατοικήσει. Να το πάρουμε ανάποδα. Εάν δεν φυλάξω το Λόγο του Θεού, εάν δεν φυλάω το Λόγο του Θεού, προσέξτε αδερφοί, δεν μιλάω για αναμαρτησία. Δεν μιλάω από σήμερα, αδερφέ, έπεσα. Όχι. Εδώ υπάρχει φάρμακο, υπάρχει μετάνοια. Ο δίκαιος πέφτει 7 φορές και σηκώνεται. Πάντε σήμαρτον, λέει, και στερούμεθα τις δόξεις του Θεού. Δεν μιλάμε για αναμαρτησία. Δεν μιλάμε πως σήμερα δεν έχουμε φταίξει σε κάτι, δεν έχουμε πέσει σε κάτι. Όχι. Εδώ λοιπόν υπάρχει η μετάνοια και έρχεται ο Κύριος και σου λέει προχώρα. Εντάξει. Εγώ θα είμαι μαζί σου. Και μάλιστα το αίμα του Ιησού Χριστού καθαρίζει μας από πάσης αμαρτίας. Και τι συμβαίνει? Εάν λοιπόν δεν φυλάξουμε τις εντολές, ας σας πω μία απλή εντολή. Πολύ απλή, της καθημερινότητας της Εκκλησίας. Σας έχω ξαναπεί νομίζω, αλλά είναι κλασικό παράδειγμα. Πηγαίνοντας λοιπόν σε μία συνάθρηση που ήταν χαριτωμένη έτσι, αδέλφια από την Αίγυπτο, από το Ιράκ, Ιράν, ήταν καμιά 25αριά αδερφοί και εκεί κήρυξα το Ευαγγέλιο και εκεί πάνω στη ροή του λόγου ήταν ένα συμπαθητικός μπροστά έτσι μελαχρινός, τι να σας πω, πολύ τον συμπάθησα, φυσιογνωμικά μιλάω τώρα, μόλις τον συμπάθησα λοιπόν και ήταν πάνω στη ροή του λόγου, λέω αδερφέ, λέω αγαπάς τον αδερφό σου? Και όπως ήταν δίπλα κάνει έτσι μία, κοιτάζει δίπλα, λέει ναι αδερφέ. Λέω μπράβο. Πώς να μην τον αγαπάς, δίπλα σου είναι. Άμα δεν τον αγαπούσε θα καθόσουν δίπλα του? Δεν νομίζω. Ναι. Είπα κι εγώ. Λέω αδερφέ, όλους τους αδερφούς, για κοίταξε γύρω γύρω, για σήκω πάνω. Γύρω, στο κήρυγμα, σήκω πάνω, του λέω αδερφέ, σήκω. Λέω κοίταξε τους όλους. Τους κοιτάει. Λέω τους αγαπάς όλους? Μου λέει ναι αδερφέ. Μου λέω βρήκαμε χριστιανό εδώ. Βρήκαμε χριστιανό τώρα. Λοιπόν, λέω καλά τον συμπάθησα. Πήρα κι εγώ φόρα. Λέω αδερφέ, ας κάνω και μια τρίτη ερώτηση. Πες το μου λέει αδερφέ. Λέω αγαπάς και τους εχθρούς σου αδερφέ? Με κοιτάζει έτσι. Πρόβλεμ μου λέει αδερφέ. Πρόβλεμ, πρόβλεμ. Τώρα υπάρχει πρόβλεμ. Η ερώτηση λοιπόν απευθύνεται σε εμάς όλους. Για να απλώσουμε την καρδιά μας σε αυτή την αίθουσα. Τους αγαπάμε όλους?
Θα δώσουμε εκαρδία στο χέρι. Θα τον αγκαλιάσω εκαρδίας, είναι ο αδερφός μου, είναι ο μοψυχός μου. Ή μήπως λέω, από εδώ έρχεται, από εκεί φεύγω. Ή το χαιρετάω, πολλές φορές το χαιρετάω, όπως λέω συνηθίζω, με τα ακροδάχτυλα. Γεια σου αδερφέ. Επειδή λοιπόν είναι ένα συνήθις φαινόμενο μέσα στην Εκκλησία, ο Λόγος του Θεού μου λέει, εάν πας να προσευχηθείς και εκεί γνωρίσεις πως ο αδερφός σου έχει τι κατά σου, θα αφήσεις το δώρο σου και θα πας να συμφιλιωθείς μαζί του. Είναι Λόγος Θεού, αδερφοί. Θα τον φυλάξουμε? Εάν δεν τον φυλάξω, θα είναι η αγάπη του Πατέρα μέσα μου? Θα μου φανερώνει ο Κύριος το θέλημά του? Θα νιώσω μέσα την παρουσία του Θεού ή πάω στο κρεβάτι και λέω, ουφ, τι έχεις? Έχω ένα βάρος. Γιατί? Εάν ο αδερφός σου έχει αμαρτήσει σε σένα, δεν θα πας να τον βρεις, να συμφιλιωθείς? Απλά πράγματα, αδερφή. Άμα το αφήνω, μα αδερφέ, αυτή δεν είναι εντολή του Κυρίου, ξέρω εγώ, τι να σας πω. Ο Λόγος του Θεού λέει λοιπόν, εάν με αγαπάτε, τις εντολές μου θα φυλάξετε. Ο Παράκλητος θα μένει μέσα σας. Θα σας αγαπήσει ο Πατέρας. Θα σας αγαπήσω κι εγώ. Και η απόδειξη πως θα σας αγαπήσω κι εγώ και ο Πατέρας είναι πως θα έρθουμε να κατοικήσουμε μέσα σας. Μέσα μου. Θα αισθάνομαι τον Κύριο μέσα μου. Αν είναι δυνατόν αυτό. Πόσο σημαντικός είμαι σήμερα στα μάτια του Θεού? Πόσο πολύ! Είπα στους αδερφούς, δεν πειράζει, μια μεγάλη οικογένεια είμαστε τώρα, τα λέμε όλα αδερφοί, έτσι δεν είναι? Κυριακή λοιπόν είχαμε νηστεία στην εκκλησία και εγώ όμως ήμουνα πολύ δύσκολα. Είχα κάνει κάτι, αδελφοί, το οποίο το έφερνα βαριά σε όλη τη συνάθρηση. Το Σάββατο, συνήθως στο σπίτι έρχεται Δευτέρα ή Τρίτη, έρχεται μια γυναίκα η οποία έχει ανάγκη και ήτανε παλαιόθενα από την πεθερά μου, ερχότανε και την κληρονομήσαμε εμείς τώρα. Η πεθερά μου έφυγε, την κληρονομήσαμε εμείς. Έρχεται λοιπόν κάπου η γυναίκα, φτωχιά ας πούμε, τι να σας πω αδερφοί. Και έρχεται εκεί συνέχεια. Συνήθως έρχεται Δευτέρα Τρίτη. Ήρθε λοιπόν Σάββατο. Σάββατο ήμουν τόσο πολύ κουρασμένος, ήμουν στο κρεβάτι και ήρθε κατά τις 4, 4:30, 5, δεν ξέραμε πώς ήταν αυτή. Και χτύπησε το κουδούνι, λέω, μου λέει η Μέρη, λέω, δεν πάω πουθενά τώρα. Είμαι τόσο κουρασμένος, άσε με, δεν περιμένουμε κανέναν, δεν είναι κανένας, δεν ξέρω ποιος είναι, μπορεί να είναι για φυλάδια, μπορεί να είναι για τίποτα, λέω δεν πάω. Δεύτερη φορά χτυπάει, λέω δεν πάω με τίποτα, λέω τώρα άσε με Μέρη. Μου λέει και άμα είναι αυτή η φτωχιά, λέω δεν ξέρω. Από μέσα μου είπα άμα είναι για τρίτη φορά και χτυπήσει θα πάω. Δεν χτύπησε, τρίτη φορά, αλλά η Μέρη σηκώθηκε και καθώς βγήκε έξω, ας πούμε, την είδε και έφευγε. Μου λέει, η φτωχιά ήτανε. Πω! Φωτιά, ολόκληρος. Πάω στην εκκλησία την Κυριακή, έκανα το κήρυγμα εκεί. Λέω, καλά τώρα. Μέσα μου κι εγώ ήμουνα. Κι εγώ ήμουνα συνέχεια. Κύριε, ελέησέ με. Ελέησέ με, Κύριε, σε παρακαλώ πάρα πολύ.
Κυρία, δώσε μου μια ευκαιρία. Μια ευκαιρία. Τελειώσαμε την νηστεία αργά το απόγευμα. Ήταν και κάποια αδέρφια εκεί πέρα. Λέω, δεν πάμε στο σπίτι. Λέω, να κάτσουμε και λιγάκι. Λέω, αδερφέ, ευχαρίστως. Πάμε στο σπίτι. Ήμουνα εκεί. Ήμουνα όμως στην νηστεία, ξέρετε, ήθελα να το πω. Λέω, να το πω, κύριε, να το πω. Αλλά λέω, τι να πω. Θα μου πούνε αδερφοί. Τι να μου πούνε αδερφοί. Σημασία γιατί θα μου πει ο Θεός. Ξομολογήστε τις αμαρτίες σας, ξομολογήστε τα πτέσματά σας. Φουφ, είχα σκάσει. Στην προσευχή είπα, Κύριε, σε παρακαλώ, μια ευκαιρία. Και εκεί που ήμουν μαζί με τους αδερφούς, χτυπάει το κουδούνι. Είχαν έρθει 4-5 ζευγάρια, κάτι. Λέω, δεν μέρη, περιμένουμε κι άλλον, της λέω, έχεις καλές κι άλλο. Μου λέει, ξέρω εγώ, έρχονται τα αδέρφια. Λέω, κάνε έτσι. Ανοίγει, πάει κάτω, ανοίγει. Η φτωχιά. Μου λέει, η φτωχιά, ανέβασέ τι πάνω, λέω, ανέβασέ τι πάνω. Ανέβασέ τι πάνω, πάνω. Μπήκε μέσα αυτή, μόλις μπήκε μέσα, είδε. Ω, λέει, σας χαλά, δεν μας χαλάς τίποτα, τι να μας χαλάσεις τώρα. Μας χαλάσεις τώρα, τι να μας χαλάσεις, εδώ πέρα παίζεται η ψυχή μας, η ζωή μας. Ο Λόγος του Θεού είναι η ζωή μας, αδελφοί. Ιδύνομαι, λέει, Κύριε, εις το να εκτελώ τις εντολές σου, σφόδρα, σφόδρα. Μ' αρέσει, Κύριε, ο Λόγος σου, μ' αρέσει η δικαιοσύνη σου, μ' αρέσει, Κύριε, αυτό το περπάτημα το οποίο μου λες να κάνω. Λέει, τι είναι, αδερφέ, λέω, καθίστε, λέω, θα τα πούμε μετά. Έγινε ότι έγινε, δημένει. Να κάτσω, άμα θες να κάτσει, λέω, όχι, δεν μπορώ, μου λέει, λέω, να... Και να μας έρχεσαι, λέω, ε. Που μέσα μου έλεγα, και θα ανοίγω και την πόρτα, ε. Να ξέρουμε τι γίνεται. Έφυγε ένα βάρος. Στάνθηκα, αδερφή, αγαπητή, ανάλαφρος. Λέω, μου λέει, αδερφέ, τι έγινε. Λέω, αυτό και αυτό έγινε. Τι λες, αδερφέ, λέει. Και άκουσε ο Θεός την προσευχή σου. Έλα, τέλεο. Άκουσε ο Θεός. Ναι. Ο Θεός είδε και σου λέει να ακούσουμε την προσευχή του. Δεν ήταν αυτό, αδερφοί. Στο έλεος και στη χάρη του Κυρίου έπεσα. Λοιλά στη τίμη το αμαρτωλό. Γιατί? Γιατί θέλω να έχω την εύνοια του Θεού, αδερφοί. Σας πήρα χρόνο όμως και δεν θέλω να πω παραπάνω. Θα αγαπηθεί από τον πατέρα μου. Θα τον αγαπήσω κι εγώ. Θα είμαι μαζί του, θα μείνω μέσα του, θα τον ευλογήσω. Και τότε, όταν θα φεύγεις από αυτή την πόρτα έξω, θα αισθάνεσαι τον εαυτό σου πως είσαι ο πιο πλούσιος. Μα έριξα 2 λεπτά, 1 κοδράτι. Είσαι ο πιο πλούσιος. Γιατί είναι ο Πατέρας, ο Υιός και το Πνεύμα το Άγιο μέσα σου. Υπάρχει μεγαλύτερος πλούτος? Όχι, αδερφοί. Να φυλάξουμε, να αγαπήσουμε, να μείνουμε, να περπατήσουμε, να κάνουμε το θέλημα του Θεού. Αμήν, αδερφοί.